Άμα δεν βγάλει τα λεφτά του, δεν το πετάω. Επεισόδιο 1. Χρειάζεται να πω αυτό το βασιλικό πριν τον φάνε τα ζουζούνια. Βρήκα τον ένοχο. Το ξέρεις ότι ευθύνεσαι για αυτό που έχει συμβεί στο βασιλικό μου? Δεν μιλάς. Θα φτιάξω πες το ριζότο. Δεν το περίμενε κανείς αυτό. Λίγο να φάω σαβούρα. Μου αρκεί για ένα ριζότο. Θα φτιάξω ψίχουλα με γεύση μπέικρολ σκόρδος και δεν είναι καμιά βασικιά να φάω σκέτο ριζότο. Αυτά εδώ είναι τα σποράκια του, τα οποία θα τα κρατήσω για να φυτέψω το χρόνο βασιλικό. Θα χρησιμοποιήσω πούλπα φιστικιού αιγίνης από το χθεσινό γάλα που έφτιαξα. Βασιλικός δωρεάν από το κήπο, κάτι σκόρδα που κόντευα να φτιάχνουν τα καμούρι, ελαιόλαδο που έμψα λίγο αλλά το έβαλα, λεμόνι, αλάτι που χαίστηκα γιατί το μαζεύω μόνη μου. Κρεμμύδι που ευτυχώς έχω πάντα σε τεράστια ποσότητα γιατί έχω την αίσθηση ότι αν δεν μπει κρεμμύδι στο φαγητό θα γίνει το κακό το πράγμα. Σοτάρω το κρεμμύδι στο ελαιόλαδο, σβήνω με μύριν γιατί αυτό είχα, είπαμε, είμαι και μία κυρία. Ρίχνω και ένα ρύζι που είχα ανακάθετα από πέρσι στο ντουλάπι και νεράκι σταδιακά. Πετάω μέσα και το πέστο και ανακατεύω καλά. Το σκολεσμένο πιπέρι, σερβίρω, πασπαλίζω με τα μπέικρολς ψίχουλα και έξτρα φύλλα βασιλικού και καλή μου όρεξη. Ναι.